Και κάθε χρόνο ο Δήμος λοιπόν για αυτά τα προβλήματα, ο Δήμος, οι Δημότες, μπορεί να μην είναι στη τσέπη του Δημότη, αλλά το χρέος υπάρχει στο Δήμο, υπάρχει στην ΔΕΙΑ. Επιβαρύνεται με πάνω από 1,5 εκατομμύριο ευρώ κάθε χρόνο. Τα είδατε τα νούμερα. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει ένα χρέος 14 εκατομμύρια, το οποίο παραλάβαμε και στο οποίο κάνουμε κινήσεις για να μειωθεί, για να ανακουφιστεί ο συμπολίτης μας, για να ανακουφιστούμε όλοι. Εξού και τα 3 εκατομμύρια που μπήκαν από τα ληξιπρόθεσμα για να μειωθεί το χρέος. Και στόχος και φιλοδοξία είναι αυτό το χρέος από τα 14 να πάει κοντά στα 4. Και υπάρχει και το τιμολόγιο του Αγία Σοφίας που αναφέρθηκε εδώ πέρα, που είναι ένα ποσό 1.800 και το οποίο δεν μπορεί να το σηκώσει προφανώς ο Δήμος. Και θα πρέπει να το αναλάβει η πολιτεία. Θα πρέπει να αναλάβει η πολιτεία την κοινωνική παροχή στον οικισμό Αγίας Σοφίας. Όπως και πολλά άλλα πράγματα. Για να υπάρχει δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη απέναντι στους συνδημότες μας. Δικαιοσύνη. Γιατί πάνω απ' όλα πρέπει να έχουμε το αίσθημα του δικαίου. Και αν η τιμολογιακή πολιτική είναι αυτή, μπορεί να βελτιωθεί. Αλλά πρέπει να λύσουμε τα προβλήματα για να την βελτιώσουμε. Και δεν μπορείς να αγοράσεις το νερό 35 λεπτά και να το χρεώνεις 35 λεπτά. Πώς θα γίνουν, θα διορθώνονται οι πλάβες, πώς θα γίνουν τα τλειοστάσια, πώς θα γίνονται οι συνδέσεις, πώς όλα αυτά εδώ. Δεν υπάρχει χρηματοδότηση στη ΔΕΙΑ, ούτε από το κράτος, ούτε από το Δήμο. Και εγώ αναγνωρίζω την προσπάθεια που γίνεται και την αναγνωρίζουμε όλοι. Γιατί δεν είναι ΔΕΙΑ μόνο το πόσιμο νερό, το οποίο θα πρέπει να δούμε και τι ποιότητα νερού πίνουμε. Γιατί αν δεν αντικατασταθούν τα δίκτυα, σίγουρα η ποιότητα νερού δεν θα είναι καλή. Άρα και την ποιότητα νερού να δούμε και τους βιολογικούς που έχει υπό την ευθύνη της στη Δημοτική Ενότητα Χαλάστρας και στη Δημοτική Ενότητα Αξιού να δούμε. Και όλα αυτά εδώ είναι ένα μείγμα το οποίο έχει να κάνει με τη διαχείριση και του περιβαλλοντικού θέματος και της ποιότητας ζωής, του τι αναπνέουμε και του τι πίνουμε σε αυτόν τον τόπο.